Σλάβοι Ζίζεκ, εξερευνώντας την πολυπλοκότητα της πραγματικότητας και παράδοξες ηρωνίες. Από μαγνητοφώνηση μετάφραση Κωνσταντίνος Σύρμος. Παρόλο που δεν πρέπει να υποτιμούμε την ψυχανάλυση ως μια μορφή κοινωνικής θεραπείας, είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε ότι το αρχέτυπο μοντέλο της ψυχανάλυσης δεν αφορά απλά την επίλυση προσωπικών θεμάτων. Ας πούμε, για να αποφύγουμε αμήχανους όρους, ότι αφορά εμένα. Ας πούμε ότι αντιμετωπίζω ορισμένα προβλήματα με τη σεξουαλικότητά μου ή ότι διακατέχομαι από άλλες σημαντικές ανησυχίες. Η ψυχανάλυση επεμβαίνει και μου επιτρέπει να αντιμετωπίσω αυτά τα εμπόδια. Βοηθάει να καταστούν ορατές οι ασυνείδητες αποποινικοποιημένες απαγορεύσεις και να απελευθερωθώ από καταπιεστικές αρχές όπως η πατριαρχική εξουσία. Ο τελικός στόχος δεν είναι απλώς η απόλαυση, αλλά η υπέρβασή της. Βλέπουμε ότι αυτή η προοπτική της ψυχανάλυσης συχνά κατηγορείται, ειδικά από φεμινίστριες, ότι έχει πατριαρχική προκατάληψη. Ωστόσο, ο ίδιος ο Φρόιντ έκανε σαφές ότι η παράδοξη κατάσταση της σημερινής μας κοινωνίας δεν έγκυται στο πώς λειτουργεί η ψυχανάλυση. Αντιθέτως, η παράδοξη κατάσταση βρίσκεται στην ίδια την ουσία της κοινωνίας στην οποία ζούμε. Αυτή η παράδοξη κατάσταση με ενδιαφέρει. Επίσημα, ζούμε σε μια ανοιχτή κοινωνία, χαρακτηριζόμενη από διάφορες μορφές ανοχής. Ωστόσο, αντί να επιτρέπει ανοιχτές και ευχάριστες ζωές, αυτή η ανοχή οδηγεί σε μια δική της εκδοχή, μιας ακόμη πιο άσχημης καταπίεσης και μορφής ελέγχου. Επιτρέψτε μου να το εξηγήσω τονίζοντας δύο βασικά σημεία. Πρώτον, από ψυχαναλυτική άποψη, ας εξετάσουμε τη διάσημη φράση του Ντοστογεύσκη που συχνά παραθέτουν πολλοί νέοι φονταμενταλιστές, όπως ο Τζόρνταν Πίτερσον και άλλοι. Αν δεν υπάρχει Θεός, τότε τα πάντα επιτρέπονται. Το συμπέρασμά μου ακολουθώντας αυτήν την λογική είναι ότι το αντίθετο είναι το αληθές. Αν δεν υπάρχει Θεός, καταλήγουμε σε μια κατάσταση όπου τα πάντα απαγορεύονται. Αντιστρόφως, εάν υποκειμενικά αντιλαμβάνεστε τον εαυτό σας ως άμεσο εργαλείο του Θεού, τότε όλα γίνονται επίτρεπτα. Σκεφτείτε τη λογική του θρησκευτικού φονταμενταλισμού σε όλες τις μορφές του. Σε αυτά τα θρησκευτικά φονταμενταλιστικά καθεστώτα, οι υποστηρικτές τους πιστεύουν ότι επειδή ενεργούν ως εργαλεία του Θεού, οι πράξεις τους όχι απλώς είναι αποδεκτές, αλλά ότι εντάσσονται και στις εντολές του Θεού του ίδιου. Αυτό οδηγεί σε μια κατάσταση όπου πιστεύουν ότι μπορούν να κάνουν οτιδήποτε. Δεύτερον, ας εξετάσουμε το φαινόμενο της ανοχής, το οποίο μπορεί να φαίνεται απελευθερωτικό στην επιφάνεια, περιλαμβάνει διάφορες σεξουαλικές θέσεις, περιθωριακές σεξουαλικές αντιλήψεις και μια γενική μανία ως προς το ξεπέρασμα εμποδίων, όπως και ορισμένες μορφές αφύπνισης. Παρακαλώ, σημειώστε ότι δεν συγκρίνω αυτά τα δύο φαινόμενα, αλλά γενικεύω την ιδέα. Το πρόβλημα με την ανοχή είναι ότι δημιουργεί τον δικό της εχθρό, τον οποίο αποκαλώ καταπίεση. Ωστόσο, εκεί που καταλήγουμε ως τελικό αποτέλεσμα αυτής της ανοχής, είναι η πολιτική ορθότητα. Τώρα,
δεν διαφωνώ με τους στόχους της πολιτικής ορθότητας, καθώς επιδιώκει να αντιμετωπίσει θέματα όπως ο ρατσισμός και ο σεξισμός. Ωστόσο, διαφωνώ με τη μορφή και τον τρόπο λειτουργίας της κοινωνικά. Ενώ θέτει τυπικά τον εαυτό της κατά της καταπίεσης, η κοινωνική της λειτουργία είναι εξαιρετικά απολυταρχική, διαιρετική και καταπιεστική αυτή καθ' αυτή.